Εδώ είμαστε λοιπόν, πάμε κατευθείαν να καλησπερίσουμε τον Γέροντα Μεθόδιο. Καλησπέρα Γέροντα. Γεια σου κύριε Σερέτη. Πώς είστε, τι κάνετε? Στον αγώνα και στη στενοχώρια για όλα αυτά που γίνονται στην πατρίδα μας. Έμαθα ότι υπάρχει πάλι ελληνική αστυνομία εκεί έξω από το μοναστήρι. Τι ακριβώς συμβαίνει? Όχι έξω από το μοναστήρι, περίπου 500 μέτρα μακριά. Είχαν έρθει κατσουλιάδες και χωρίς να ρωτήσουν τίποτα μπήκανε μέσα στην περιοχή της Μαΐης και ανοίξαν ένα χαντάκι για να βάλουν, λέει, ένα καλώδιο. Γιατί έχουν σκοπό να κάνουν ηλιακό συγκρότημα. Φανταστείτε, μέσα στην αυλή του μοναστηριού ένα ηλιακό συγκρότημα. Ηλιακό συγκρότημα τι εννοείται, φωτοβολταϊκά? Ναι. Θα βάλουν φωτοβολταϊκά έξω του μοναστήρι? Έξω δηλαδή που σας λέω 500 μέτρα. Μόλις περνάμε το σύνορο της Μονής προς τα δω είναι 500 μέτρα απόσταση. Συγγνώμη, πραγματικά τώρα πέφτω από τα σύννεφα. Θα βάλουν φωτοβολταϊκά στο περιβόλι της Παναγιάς? Μα αδερφέ μου, αυτοί οι άνθρωποι δεν πιστεύουν τίποτα. Τι θα τους πειράξει αυτό το πράγμα? Εδώ ας πούμε, να σας πω ένα άλλο. Θέλουν να ανοίξουν ένα δρόμο από τη Μονή Χιλιανδαρίου, από το Πασάκονάκι που λέγεται μια περιοχή, και να μπουν μέσα στα δικά μας της Μονής στα χωράφια. Εκεί που σπέρνουμε εμείς σιτάρι για να τα βγάζουμε πέρα. Για να κόβουν ξύλα, λέει, να πουλάνε. Και έχουν πάρει πρημοδότηση γι' αυτό 1,5 εκατομμύριο περίπου ευρώ. Ήθελα να ξέρω, αυτό το κράτος δεν κοιτάνε πού δίνουν τα χρήματα? Είπα τόσες φορές, είναι ένα κελάκι με ένα άτομο και έχουν σκοπό να κάνουν βιολογικό καθαρισμό, να βάλουν αυτές τα ρεύματα, να μαζέψουν νερά, όλα είναι αυτά και δίνουν χρήματα αφιδώς. Και από την άλλη μεριά πεθαίνουν Έλληνες. Προχθές με πήρε μια οικογένεια, 4 άτομα, 2 οι γονείς και 4 παιδιά. Και πηγαίνανε όλοι για να αυτοκτονήσουν. Και τους μίλαγα 1,5 ώρα και μπόρεσα και τους γλίτωσα, γιατί λέει, πάτερ, τι να κάνουμε, δεν έχουμε το ψωμί να φάμε. Φοβερό. Δεν ξέρω αλήθεια τι να πω. Και απ' την άλλη, ενώ εμείς μας διώκουνε τώρα 50 τόσα χρόνια και έχουμε αποκτήσει, να πούμε, και χρησικτησία και όλα. Λοιπόν, για μας είναι πολύ αυστηρή αστυνομική. Γιατί δηλαδή από το ένα έτσι και από τις δυο μεριές? Όχι. Να είναι δίκαιο. Τι δουλειά έχουν μέσα στην περιοχή της Μονής? Να πάμε κι εμείς εκεί που έχουν αυτοί και να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Και να δούμε τι θα γίνει μετά. Ο στόχος τους ποιος είναι? Όσο μπορούν γρήγορα να μας βγάλουν από το μοναστήρι για να μπουν αυτοί. Για να εκμεταλλεύονται τα κοιμήλια, για να εκμεταλλεύονται τις εικόνες, για να εκμεταλλεύονται τα πάντα. Δεν υπάρχει πίστη σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν ξέρω πού πιστεύουν. Δεν θεωρώ ότι είναι δίκαιο αυτό και πραγματικά, πέρα το ότι έχουν στόχο να σας βγάλουν από το μοναστήρι, δεν θεωρώ φυσιολογικό να τοποθετούν φωτοβολταϊκά μέσα στο Άγιο Όρος. Όχι μόνο φωτοβολταϊκά, έχουν βάλει κάμερες, κύριε Σερέτη, οι οποίες για να βάλεις κάμερα πρέπει να πάρεις άδεια και να γράφει αυτό το σπίτι, ας πούμε, βιντεοσκοπείται. Αλλιώς δεν έχουν δικαίωμα. Έχουν βάλει κάμερες και αν περάσουμε εμείς, ας πούμε, αμέσως ειδοποιούν την αστυνομία. Και η αστυνομία τρέχει. Δεν λέω, οι άνθρωποι υπάλληλοι είναι, αλλά όμως έλεγα, ρε παιδιά. Δηλαδή δεν φτάνει που παρανομούν τώρα 50 τόσα χρόνια, δηλαδή θα συνοχίσουν. Και απ' την άλλη μου λένε ελευθερία στους ανώμαλους. Δηλαδή τι είναι αυτά? Δεν θα περιμένουμε την οργή του Θεού, κύριε Σερέτη? Εμείς το μόνο που έχουμε είναι ότι δεν μνημονεύουμε τον Πατριάρχη, γιατί για μας είναι αιρετικός. Όταν τον βλέπω και προσεύχεται με γυναίκες, με βουδιστές, με Εβραίους, με Φράγκους, με Προτεστάντες, με... Τι να πεις δηλαδή? Μιλάτε για αυτό το ζήτημα τώρα που υπάρχει για την υιοθεσία παιδιών από ομοφυλόφιλα. Ναι, βέβαια. Ποια είναι η άποψή σας γι' αυτό? Η άποψή μας είναι ότι οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι κάνουν.
Αντί ας πούμε να τους φίξουν τα λουριά και να τους πούνε έτσι είναι η Ελλάδα. Είναι ορθόδοξη και είναι άντρας και γυναίκα. Δεν έκανε ο Θεός τρίτο φίλο, κύριε Σερέτη, προς Θεού δηλαδή. Αυτοί έχουν δικαιώματα. Εμείς που είμαστε Έλληνες μέχρι το κόκαλο δεν έχουμε δικαιώματα. Δεν μπορούμε ούτε να πάρουμε τα, ας πούμε, για να θρέψουμε τα γεροντάκια, κύριε Σερέτη μου. Είναι ποτέ, αυτό είναι δίκαιο? Έχουν κάνει 65 δικαστήρια, στα 64 με έχουν δικάσει. Ήθελα να ξέρω, αυτοί οι δικαστικοί δεν πιάνουν να διαβάσουν τον νόμο του Αγίου Όρους, τι λέει? Ή δεν τους εφερεί, φοβούνται μη χάσουν τη θέση τους. Τι να πω. Θεωρώ και εγώ ότι δεν είναι φυσιολογικό και θεωρώ ότι είναι ένα πυροτέχνημα όλο αυτό με το οποίο ασχολείται ο ελληνικός λαός, ενώ την ίδια ώρα θα μπορούσε να ασχοληθεί με ό,τι γίνεται στην Ευρώπη και στη Γερμανία και στη Γαλλία, μια τεράστια επανάσταση κόντρα σε όλο αυτό το κατεστημένο που υπάρχει, κόντρα σε όλο αυτό το καπιταλισμό. Θεωρώ όμως ότι όλες αυτές οι καταστάσεις αποσυντονίζουν τους ανθρώπους και τους κρατάνε και μακριά από την πνευματικότητα. Ακριβώς. Και να πούμε, κύριε Γρηγόρη μου, να πούμε, στο κάτω-κάτω κοσμική είναι. Οι ιεράρχες που είναι. Οι ιερείς που είναι 10.500 ιερείς. Πού είναι να διαφωτίσουν το λαό? Δηλαδή τι κάνουν, τσακώνονται ποιος θα πάρει χρήματα και να είναι στη θέση? Ο ιερέας δεν πρέπει να πληρώνεται. Ο ιερέας πρέπει να του δίνει ενορία. Αυτός που είναι μισθωτός, λέει στο Ευαγγέλιο, δεν είναι επιμένας. Είναι λύκος. Και δεν μιλάει κανένας και βλέπουμε τον Αρχιεπίσκοπο τον Ιερώνυμο να λέει συμφωνώ σε όλα, αλλά να δούμε πρώτα το νόμο που θα βγάλει η κυβέρνηση. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Όχι, θεωρώ ότι αυτή η κυβέρνηση τώρα προχωράει σε βήματα τα οποία ολοκληρωτικά αποσυνθετούν την Ελλάδα. Δηλαδή η Ελλάδα, καλός ή κακός, είναι οι άνθρωποι εδώ πέρα που έχουν μεγαλώσει, έχουν ζήσει, είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Τώρα δεν ξέρω τι γινόταν στην αρχαία Ελλάδα με τα 12θεία, πάντως τώρα είναι οι περισσότεροι χριστιανοί ορθόδοξοι. Πρέπει δηλαδή να σεβαστούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να παντρεύονται οι ομοφυλόφιλοι. Δηλαδή γιατί να ακούσουμε τα δικαιώματα του ομοφυλόφιλου και να μην ακούσουμε τα δικαιώματα του Έλληνα χριστιανού ορθόδοξου? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Ακριβώς. Γιατί εμείς δηλαδή που έχει προσφέρει τόσα πολλά το μοναστήρι μας στην Επανάσταση του 21 με τους Μακεδονομάχους, με τα πάντα. Και καταστράφηκε ας πούμε από τους Τούρκους, στρατεύτηκαν 40 μοναχοί, πήραν και τα 2 πλοία που είχε η Μονή, δηλαδή κάτι ξύλο αυτά. Λοιπόν, και δραπετεύσανε και συνεχίσαν τον αγώνα της Μακεδονίας. Δηλαδή αυτά για τον ελληνικό λαό, για αυτούς τους κυβερνώντας την Εκκλησία και την πολιτεία. Δεν λέει τίποτα για αυτούς. Τι πρέπει να γίνουμε δηλαδή, να πουλήσουμε την ψυχή μας σε αυτά τα πράγματα τα οποία δεν τα θέλει ο Θεός? Εγώ λέω, κύριε Γρηγόρη, και να μου το θυμηθείτε, εάν ψηφίσουν αυτό το νόμο τελικά και το εφαρμόσουν, θα έρθει μεγάλο κακό για την Ελλάδα. Θυμηθείτε το αυτό. Έρχεται κι εγώ έτσι πιστεύω μεγάλο κακό. Θέλω να πάμε λίγο όμως και σε ένα άλλο θέμα. Στο ναό του Σολομώντα. Ναι. Τι ακριβώς συμβαίνει? Προχθές είδαμε μου φέρανε ένα βίντεο και λέει ότι στις 22 Απριλίου, την ημέρα του Πάσχα δηλαδή, με το παλιό και με το νέο, γιατί μαζί κάνουν το Πάσχα, θα θεμελιώσουν οι Εβραίοι το ναό του Σολομώντα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό σύμφωνα με τους πατέρες? Ότι το ναό θα το θεμελιώσει ο Αντίχριστος. Ναι, αυτός ο ναός λατρείας είναι λατρείας ποιανής θρησκείας? Των Εβραίων. Του Ιουδαϊσμού. Ναι. Οπότε εγώ έχω μπερδευτεί γιατί υπάρχουν πολλοί ναοί. Πώς είναι οι ναοί του Σολομώντα? Δηλαδή είναι ο πρώτος, ο δεύτερος, έχει και τρίτο τώρα? Ήταν 3 φορές τον είχαν καταστρέψει οι Πέρσες, οι Ασσύριοι και αυτά, και τον φτιάξανε. Τώρα είναι η 3η φορά νομίζω ή η 4η που θα το φτιάξουνε. Ναι, η 3η πρέπει να είναι, η 3η. Ναι, η 3η νομίζω. Λοιπόν,
Όμως αυτό οι πατέρες μας λένε όλοι, ότι όταν θα δούμε να εγκαινιάζει, να χτίζεται ο ναός του Σολομώντος, είναι ο Αντίχριστος. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή? Ή έχουν σκοπό να μεταθέσουν πάλι το Πάσχα όπως πρόπερση, το κάνανε τρίτη μέρα, για να πούνε ότι τότε θα γίνει μεγάλο γεγονός, λέει, θα γίνει. Δεν μπορούμε, θεωρώ, εμείς τώρα στην προκειμένη φάση να το περιορίσουμε αυτό. Είναι μια εξέλιξη που καλώς ή κακώς δεν μπορούμε να την εμποδίσουμε κιόλας. Μα εγώ δεν είπα, ας πούμε, αλλά βλέπουμε ότι φτάσαμε στα έσχατα, ότι περιμένουμε την οργή του Θεού, και από την άλλη μεριά μας προβάλλουν ότι έχουν δικαιώματα οι ανώμαλοι. Ενώ ούτε στην ειδωλολατρεία δεν τους βάλανε σε καμία υπηρεσία, ας πούμε, κρατική. Το θεωρείτε σημάδι δηλαδή αυτό με το ναό? Το θεωρείτε σημάδι? Βεβαίως, μεγάλο. Σημάδι το ότι έρχεται να επικρατήσει σε αυτόν τον κόσμο ο Αντίχριστος. Ακριβώς. Ο Αντίχριστος, εγώ πολλές φορές χρησιμοποιώ την έκφραση την οποία έχω σκεφτεί και λέω ότι ο Αντίχριστος για μένα είναι το χρήμα. Ναι, είναι το όπλο του Αντιχρίστου είναι το χρήμα. Ναι. Βλέπετε, θα επαναφέρουν, λέει, το εμβόλιο, το οποίο είναι ακόμα χειρότερο από την πρώτη φορά, τη δεύτερη και την τρίτη. Και όποιος δεν έχει αυτό το εμβόλιο δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Φτάσαμε δηλαδή εκεί που λέει η Αποκάλυψη, ότι όποιος δεν πάρει τον αριθμό του Αντιχρίστου δεν μπορεί ούτε να αγοράσει, ούτε να πουλήσει, ούτε να ανοίξει υπηρεσία δικιά του, ούτε τίποτα, να κινηθεί δεν θα μπορεί. Για να είμαστε αναγκασμένοι όλοι να πάμε στον Αντίχριστο να του ζητάμε, έλεος, δώσ' μας κάτι να φάμε. Προς Θεού δηλαδή, που και από την άλλη μεριά, ας πούμε, εκκλησία και αυτά, και να μην λέει κανένας, ιερά κοινότητα στο Άγιο Όρος, 19 μοναστήρια, να μην μπορούν, ας πούμε, να πούνε μια κουβέντα? Γιατί, κύριε Γρηγόρη μου? Μήπως μπορείτε εσείς να μας δώσετε κάποιο, να καταλάβουμε κι εμείς η αγράμματη στουρναροκέφαλη που λέει. Εγώ θεωρώ ότι αυτός ο κόσμος πλέον βαδίζει σε αυτά τα μονοπάτια που βαδίζει, γιατί όλοι έχουν στόχο να βγάλουν λεφτά. Δεν τους ενδιαφέρει η προσωπική σωτηρία, δεν τους ενδιαφέρει η πνευματικότητα, δεν τους ενδιαφέρει να τα βρούνε με τον εαυτό τους. Θέλουν να έχουν φουσκωμένο πορτοφόλι, γέροντα, εγώ έτσι το βλέπω. Το ξέρω, γιατί μου λένε και πολλοί, σας υποστηρίζουμε, εμείς σας αγαπάμε. Ναι, λέω, όσο δεν κινδυνεύει η τσέπη σας και η θέση σας, την άλλη ώρα μας έχετε... Εντάξει. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος όντως στηρίζει τη Μονή Εσφυγμένου, όντως ο κόσμος καταλαβαίνει ότι πολύ, κύριε Γρηγόρη, το τελευταίο κάστρο της Ορθοδοξίας. Υπάρχει αναγνώριση για τον αγώνα που δίνεται, δηλαδή, και εκτίμηση. Ναι, πάρα πολύ. Δόξα τω Θεώ. Υπάρχει πάρα πολύ και μας βοηθήσανε, δόξα τω Θεώ, ό,τι μπορούσε ο καθένας. Εκείνο που είναι όμως, είναι δίκαιο αυτό, κύριε Γρηγόρη μου? Εμείς, ας πούμε, που υπηρετάμε το Θεό, που προσπαθούμε. Εγώ όταν ήρθα εδώ, το μοναστήρι ήταν ένα ερείπιο. Το φτιάσαμε με τη βοήθεια του Θεού, δεν χρεωθήκαμε πουθενά, δεν πήραμε χρήματα από κανένα, γιατί αν έχει περισσεύματα το κράτος να δίνει σε αυτούς, να πάει να τα δώσει στους φτωχούς που πάνε και αυτοκτονάνε. Όχι να δίνουμε σε αυτούς 2 άτομα και κάνουν αυτά τα πράγματα και να πάρουν 1,5 εκατομμύριο, λέει, για να ανοίξουν το δρόμο, για να μπουν στα χωράφια τα δικά μας, για να κόβουν ξύλα. Ας το κάνουν και θα δουν μετά τι έχει να γίνει. Θα δουν. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλά λεφτά τα δίνουν δεξιά-αριστερά. Τώρα είδαμε από το κράτος συγκεκριμένα μια τρύπα στον ΟΑΕΔ, στη ΔΥΠΑ δηλαδή τώρα. Έχουμε δει ότι χάσαμε κάτι εκατομμύρια από τις λίστες Πέτσα. Βλέπουμε γενικά ότι τα εκατομμύρια πηγαίνουν και έρχονται και μέσα στη Βουλή, χωρίς καμία ντροπή, οι βουλευτές μαλώνουν για μαύρες σακούλες, μαλώνουν για μαύρα χρήματα. Βλέπουμε τώρα μαφιόζοι να σκοτώνονται με 90 σφαίρες στο κέντρο της Αθήνας. Βλέπουμε δηλαδή ότι επικρατεί το χάος. Ωραία. Αυτό συγχώρεσέ με, κύριε Γρηγόρη μου. Γιατί η αστυνομία, η οποία κάθεται εδώ πέρα, που εμείς δεν δημιουργούμε κανένα πρόβλημα, να φυλάει εμάς να μην πάμε να πάρουμε ούτε τα τρόφιμα? Και είναι πολύ αυστηρή η αστυνομική σε εμάς. Δεν λέω ότι φταίνουν οι άνθρωποι. Είναι το σύστημα έτσι. Γιατί, ας πούμε,
Πάρτε τους αστυνομικούς να πάνε να ψάξουν να βρουν τους εγκληματίες που ήρθαν μέσα στην Ελλάδα για να βρουν άσυλο και κάνουν αυτά που κάνουν. Όχι. Εμάς το θέμα μας είναι καθαρό θέμα πίστεως. Δεν έχουμε, αν είναι προσωπικά, δεν έχουμε τίποτα ούτε με κανέναν. Ούτε μας ενδιαφέρει. Εκείνο που είναι για μας είναι μέσα στην πατρίδα μας, που εμείς σκοτωθήκαμε οι πατέρες μας για αυτή την πατρίδα. Δηλαδή να μπορούμε να ζήσουμε, κύριε Γρηγόρη μου. Όχι, ναι, η ελληνική αστυνομία δεν θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί πέρα. Δεν καταλαβαίνω το ρόλο της και δεν καταλαβαίνω γιατί αυτό το κράτος και όποιος θέλει χρησιμοποιεί την ελληνική αστυνομία για τα βατζιλίκια. Γιατί στην ουσία βγάζουν έναν άνθρωπο από το σπίτι, τις πρακτικές, πάει η ελληνική αστυνομία. Θέλουν τώρα εδώ πέρα στο μοναστήρι αυτό να κάνουν πόλεμο, πάει η ελληνική αστυνομία. Τι είναι η ελληνική αστυνομία τελικά? Η ελληνική αστυνομία δεν είναι υπεύθυνη να προστατεύει τον πολίτη ή δεν είναι υπεύθυνη να κάνει ό,τι της λέει η κυβέρνηση και να μην ακούει κανέναν? Δυστυχώς, κύριε Γρηγόρη μου, δυστυχώς έπρεπε πρώτα η Ιερά Κοινότητα που έπεται ότι ήρθαμε εδώ για να σωθούμε. Δεν ήρθαμε για να κλέβουμε ο ένας την περιουσία του άλλου. Εμάς αυτό γίνεται. Κάνουμε ελιές, μας βγήκε η ψυχή για να τις πιάσουμε και έρχονται οι άλλοι έτοιμες και πάνε και τις παίρνουν. Τι να κάνουμε εμείς, να πάρουμε τα όπλα? Προς Θεού δηλαδή. Προς Θεού δηλαδή. Όχι, αλλά κάπως πρέπει να αμυνθείτε κι εσείς. Δηλαδή σε περίπτωση που έρθουν με τη βία, κάπως θα πρέπει να αμυνθείτε και είναι φυσιολογικό αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Μιλάμε για τρομερή αιμονή με εσάς συγκεκριμένα. Τι να πω, δεν ξέρω. Σας λέω, κύριε Γρηγόρη μου, κρατάω τους πατέρες με το ζόρι για να μην τους πελεκίσουν. Με το ζόρι κρατάω τους πατέρες. Και έχουν το δίκιο τους. Δεν μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν, δύο άτομα οι οποία δεν έχουν ούτε εκπροσώπηση ούτε τίποτα, είναι πώς το λέμε, στον ήλιο κρεμάμενοι, τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα νόμιμο. Αυτό δεν εξετάζει η Ιερά Κοινότητα. Αν ο Πατριάρχης θέλει να γίνει εγκληματίας, να έρθει εδώ και να μας σκοτώσει, ας έρθει ο ίδιος. Γιατί στέλνει την αστυνομία, τη δουλειά έχει η αστυνομία μετά Άγιο Όρος. Κοιτάξτε, δεν έχει καμία εξουσία. Αλλά δεν βλέπω όμως ο κόσμος να ξεσηκώνεται. Δεν βλέπω να αντιδράει. Ας παρακαλάμε να μην ξεσηκωθεί ο κόσμος, κύριε Γρηγόρη μου. Γιατί θα γίνει κακό μεγάλο. Εγώ εκείνο που έχω να πω είναι ότι εδώ υπάρχει ένας πρωτοχριστιανικός διωγμός από το 1974 μέχρι σήμερα. Κλέβουν όλα τα πάντα της Μονής. Εμείς περάσαμε Χριστούγεννα προχθές, έτσι. Ήρθε κανένας από τους αδελφούς μας, αυτούς ας πούμε, να πει κάτσε ρε πατέρες, πώς τα περάσατε? Είχατε να φάτε, δεν είχατε, πώς τα περάσατε? Τίποτα. Αρκεί που έχουμε εμείς εκατομμύρια, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν πάει να λέει ο Χριστός ό,τι θέλει. Αφού εμείς κρίνουμε ότι έτσι πρέπει, ας κρίνουν και ας μην φέρουν τίποτα. Να μας αφήσουν ήσυχους. Για να μην σηκωθούμε κι εμείς και γίνει κανένα κακό. Γιατί δεν μπορούμε σας λέω, κρατάω με το ζόρι τους πατέρες να μην τους επιτεθούν και τους ξυλοφορτώσουν. Λοιπόν, αν θέλουν να το συνεχίσουν, εγώ θα πω πατέρες, αποτραβιέμαι και κάντε ό,τι θέλετε. Κοιτάξτε να δείτε, πλέον ο κόσμος τις περισσότερες φορές θεωρεί ότι η κατάσταση πλέον δεν έχει γυρισμό και ότι αυτή η κυβέρνηση και η παρέα του Μητσοτάκη πλέον έχουν ξεπουλήσει τα πάντα ή τα έχουν αγοράσει οι ίδιοι από το κράτος και τα έχουν κάνει ιδιωτικά. Και θεωρούν ότι συνεισφέρει και η Εκκλησία, όχι εσείς συγκεκριμένα, οι υπόλοιποι Μητροπολίτες, Πατριάρχες, σε αυτή την προσπάθεια του ανθελληνισμού. Δηλαδή, αλήθεια σας λέω, πέρα από τη δική σας φωνή δεν έχω ακούσει, άντε μετρημένοι στα δάχτυλα να είναι και κάποιοι ακόμα, δεν έχω ακούσει κάποιους να βγαίνουν και να υποστηρίζουν φανατικά τη χώρα και το κράτος, την πατρίδα μας. Ναι. Εμείς όμως, κύριε Γρηγόρη μου, το λέω ενώπιον του Θεού και ενώπιον της Παναγίας μας, ότι εδώ είναι το σπίτι μας, είναι η πνευματική μας πατρίδα. Εδώ γεννηθήκαμε πνευματικώς και εδώ θα πεθάνουμε. Κάνουμε υπομονή, αλλά και η υπομονή έχει κάποτε τελειώνει.
εκτός, λέει, πεθαίνει τελευταία η υπομονή, εκτός αν είναι η πεθερά σου. Τι να πω περισσότερο. Εγώ θέλω να κάνω και άλλη μια ερώτηση. Το Άγιο Όρος δεν είναι σαν κράτος, δηλαδή δεν είναι σαν το Βατικανό, δεν είναι κράτος, δεν είναι κάτι ξεχωριστό από την Ελλάδα? Γιατί εγώ έτσι γνώριζα. Ναι, είναι, ο νόμος του Αγίου Όρους είναι συνυφασμένος με το Σύνταγμα της Ελλάδος. Έχουν δώσει, ας πούμε, ότι θα είναι αυτοδιοίκητο, θα είναι άβατο, θα είναι αυτά, θα είναι εκείνα, θα είναι τα άλλα. Αλλά τώρα υπάρχει αυτό το πράγμα, υπάρχουν τα χρήματα, κύριε Γρηγόρια, που έδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει, και για μας είχε βγάλει 4,5 δις, κύριε Γρηγόρια. Γιατί δεν μπορεί ας πούμε το Βατοπέδι, η Βύρον, η Λάβρα, το Φιλοθέο δεν μπορούν να φτιάξουν το μοναστήρι τους? Και εμείς το έχουμε φτιάσει με την ελεημοσύνη του κόσμου και με τα αυτά, και μπορούμε, ας πούμε, και λέμε φτιάξαμε τα πάντα. Δηλαδή αυτοί δεν μπορούνε? Μπορούνε. Και τώρα έρχονται οι Ευρωπαίοι και σου λένε τα χρήματα που πήρατε δεν είναι μόνο από άντρες φορολογούμενος, είναι και από γυναίκες. Άρα και οι γυναίκες πρέπει να βγουν μέσα στα Άγιο Όρος να δουν το Άγιο Όρος. Όχι, αυτό θα είναι έγκλημα, θα είναι έγκλημα. Ναι, πήρανε, ας πούμε, την αστυνομία που ήταν την αστυνομία του Άγιο Όρος και κάνανε γενική αστυνομική διεύθυνση. Πού? Στο Άγιο Όρος. Γιατί δεν το κάνουν αυτό και να εξαφανίσουν τους λαθρομετανάστες, όλους αυτούς που κάνουν εγκληματία, όλους αυτούς που πιάνουν τις αδερφές μας και τις μανάδες μας και τις βιάζουν στον δρόμο? Γιατί? Τι θα κερδίσουμε με αυτό? Θα κερδίσουμε κάτι? Τίποτα. Τίποτα δεν πρόκειται να κερδίσουμε. Πού είναι το Άγιο Όρο να ξεσηκωθεί όλο? Δεν λέω, υπάρχουν πατέρες που σε λέω πραγματικά αγωνίζονται. Αλλά όταν σιωπάς, όταν υπάρχει κίνδυνο στην πίστη στην πατρίδα, είναι σαν να προδίδεις, σαν να είσαι και εσύ μαζί με τους προδότες. Πώς ακριβώς μπορούν να επαναστατήσουνε? Με πνευματικό τον τρόπο, Γρηγόρη μου, να βγουν να ενημερώσουν τον κόσμο για όλα αυτά. Εδώ βγάλανε απόφαση, νομίζω, για τον Ελπιδοφόρο, να μην πατήσει το Άγιο Όρος. Τώρα κάποιοι πήγανε στο Πατριαρχείο, τώρα μπορεί να πατήσει. Τελικά θα μπορέσει να πατήσει ή δεν θα μπορέσει? Δηλαδή υπάρχει και διχασμός. Δεν ξέρω. Ξέρω μόνο ότι αυτό που είχαν πει, ότι να μην ξεπατήσει εδώ, το αναιρέσανε μετά από 2-3 μέρες. Είναι κολοτούμπες. Συγχώρεσέ με κιόλα που μιλάω έτσι. Κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει. Εμείς, μια δική σας νόμη, κύριε Γρηγόρη μου. Τι θα κάνουμε εμείς, ας πούμε? Θα συνεχίσουμε έτσι? Πρέπει να πάμε να σκοτωθούμε με τους κατσουλιέροντες, με 2 άτομα? Πρέπει να σκοτωθούμε με τους αστυνομικούς που δεν μας λένε τίποτα οι άνθρωποι? Εγώ δεν ξέρω την πορεία πραγματικά των χριστιανών Ορθόδοξων. Γιατί βλέπω ότι η Αγιά Σοφιά, το έχουμε ξανασυζητήσει, ότι η Αγιά Σοφιά πλέον έχει γίνει τζαμί. Βλέπω ότι οι εκκλησίες στα γειτονικά κράτη δεν χτίζονται, ορθόδοξες εκκλησίες. Βλέπω όμως ότι χτίζονται στην Ελλάδα πολλά τζαμιά. Και θεωρώ ότι μακροχρόνια, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και με αυτούς τους Πακιστανούς, από τον Μπαγκλαντές, από την Αίγυπτο και όλους αυτούς που θέλουν να φέρουν στην Ελλάδα, θεωρώ ότι θα υπάρξει μια αντικατάσταση πληθυσμών. Δηλαδή έχει μέλλον η Ορθοδοξία? Βέβαια. Έχει μέλλον η Ορθοδοξία? Όχι. Γιατί, ας πούμε, βλέπουμε από τη μια οι ομόφυλοι παντρεύονται, οι γυναίκες με γυναίκες. Θα κάνουν παιδιά? Όχι. Από την άλλη μεριά οι γυναίκες, οι Ελληνίδες, 1-2 παιδιά. Γιατί έτσι έχουν τη γραμμή από τα ξένα κέντρα εξουσίας. Να μην κάνουν πολλά παιδιά. Εδώ με τα εμβόλια θέλουν να μειώσουν τον πληθυσμό της γης. Οι Εβραίοι για να μπορούν να κυβερνήσουν ο Αντίχριστος πιο εύκολα. Εμείς τι κάνουμε? Ωραία, κάνανε αυτή τζαμί, ας πούμε, την Αγία Σοφιά. Γιατί εμείς να μην κάνουμε εκκλησίες σε όλα τα τζαμιά των Τούρκων εδώ πέρα? Σωστό, συμφωνώ. Ναι. Έχουν στην Ελλάδα δεν ξέρω πόσους μουσουλμάνους Τούρκους. Γιατί και εμείς να μην έχει 5 Έλληνες μέσα στο τουρκικό κοινοβούλιο?
Συμφωνώ απόλυτα. Κανονικά, εφόσον δεν σε σέβεται κάποιος, δεν γίνεται να τον σέβεσαι μόνο εσύ. Ακριβώς. Δηλαδή με το να παραχωρούμε, ξέρετε πόσο κόσμο είχε παλαιότερα η Κωνσταντινούπολη Έλληνες? Κάπου 180.000. Τώρα ξέρει πώς είναι? Ούτε 500. Οι υποχωρήσεις αυτές των πατριαρχών, θα σας πω μια περίπτωση. Το 1800 τόσο ήταν πατριάρχης ο Άνθιμος από την Ίσο Κούταρη. Και ήταν εδώ Εσφημενίτης, είχε γίνει μοναχός. Όταν έγινε πατριάρχης πήγε ένας Εβραίος και λέει στον όλα τα κακά έρχονται από τους χριστιανούς και αυτό πρέπει να τους κλείσει στις εκκλησίες και να τους βάλει στη μαχαίρι. Τον φωνάζει τον πατριάρχη ο Σουλτάνος και του λέει σε 3 μέρες θα κλείσει όλες τις εκκλησίες. Λέει Σουλτάνε μου, εγώ δεν μπορώ να κλείσω τις εκκλησίες, η δουλειά μου είναι να ανοίγω τις εκκλησίες. Πήγε που λες και διέταξε ο πατριάρχης να χτυπάνε όλες οι καμπάνες πένθυμα. Τον φωνάζει ο Τούρκος, του λέει τι σου είπα και τι κάνεις? Ναι, αλλά ο πατριάρχης ήξερε, πήρε και ένα σκηνή στην τσέπη του. Του λέει εγώ Σουλτάνε μου σαν πατριάρχης έπρεπε να κάνω αυτό που έκανα. Εάν εσύ νομίζεις ότι έκανα λάθος και θέλεις να με κρεμάσεις, ορίστε και το σκηνή. Έμεινε ο Τούρκος με το στόμα ανοιχτό. Έτσι κερδίζουμε. Δεν κερδίζουμε με το να υποχωρούμε στους Τούρκους, στους αιωνίους εχθρούς της Ελλάδος μας. Δεν μπορούμε αυτό το πράγμα. Είναι δηλαδή μόνοι μας προδονόμαστε, μόνοι μας παραδίδουμε τα πάντα. Τι είναι αυτά? Δηλαδή ήρθαμε στα Άγιο Όρος για να προδώσουμε την πατρίδα μας, να προδώσουμε την πίστη μας, να τα κάνουμε όλο ίσωμα. Τι θα μας πει ο Θεός μετά? Τι θα μας πει η κυρία Θεοτόκος που είναι το περιβόλι της? Ξέρετε, ένας καθηγητής εδώ στον αέρα μου είπε κάτι πολύ σημαντικό, ότι όποιος δεν διεκδικεί χάνει. Ακριβώς. Η πιο καλύτερη άμυνα, κύριε Γρηγόρη μου, είναι η επίθεση. Δεν είναι αν καθόμαστε και αντιστρώμε από ποιος από τους Τούρκους? Όταν οι Έλληνες κάνανε Παρθενώνες, οι Τούρκοι και όλοι οι φίλοι μας ήταν μέσα σε σπήλα. Ανθρωποφάγοι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εδώ ας πούμε καταδικάσανε τον δήμαρχο της Χιμάρας, τον κύριο Μπελέρη. Πού είναι η δύναμη δικιά μας να πάμε να ελευθερώσουμε τα αδέρφια μας από εκεί πέρα? Το βάλουν φυλακή γιατί? Όχι, άδικο, ναι, άδικο. Και αυτό είναι και σημάδι το ότι οι Αλβανοί έχουν και αυτοί στόχο να πάρουν κάτι από την Ελλάδα, έτσι. Ακριβώς. Ναι, αλλά όταν ήταν σε δύσκολη θέση και το είπανε και οι ίδιοι, η Ελλάδα ήταν που τους βοήθησε. Βέβαια. Μα δεν μπορούμε να θεωρήσουμε φίλους. Συγγνώμη κιόλας, έτσι. Εγώ έχω αρκετούς φίλους Αλβανούς και δεν εναντιώνομαι στους Αλβανούς αυτή τη στιγμή. Αλλά σαν κράτος η Αλβανία και η Τουρκία δεν μπορεί να πει ότι είναι φιλική προς την Ελλάδα. Ακριβώς. Γιατί ακόμα και όταν κατέβηκαν οι Γερμανοί να πάρουν την Ελλάδα, οι Αλβανοί πήγαν με τους Ιταλούς. Δεν σταθήκανε στο πλάι μας. Επίσης, με τη Βόρεια Ήπειρο είχαμε σημαντικό θέμα. Το ίδιο και με την Τουρκία. Η Τουρκία, καλά, εντάξει, η Τουρκία τι να πρωτοπούμε. Έχει κάνει εγκλήματα και εγκλήματα. Ναι, αλλά ο Πατριάρχης μας όπως είπε ότι τι ωραίο που τα περνούσαμε και ήρθανε κάτι ξεβράκωτοι, με συγχωρείς, οι ήρωες δηλαδή, και χαλάσανε την ωραία συμβίωση που είχαμε με τους Τούρκους. Ποια συμβίωση? Που έπαιρνε τις αδερφές μας, τις μανάδες μας και τις βιάζανε? Που κόβανε το κεφάλι όποιανού νομίζανε αυτό? Αυτή είναι η συμβίωση. Η συμβίωση να σέβεσαι τον άλλον. Έρχονται εδώ και πάνε και μαγαρίζουν τις εκκλησίες. Κάτσε ρε, να κάνουμε κι εμείς το ίδιο στα τζαμιά σας? Να πάμε να τα γκρεμίσουμε? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Και βλέπουμε πέρα από τους εχθρούς που έχουμε γύρω-γύρω, που θέλουν να μας φάνε ζωντανούς και να διεκδικήσουν ό,τι έχουμε και δεν έχουμε, γιατί η Ελλάδα καλώς ή κακώς και γεωστρατηγικά, να το δείτε και στο χάρτη να δείτε που είναι, έχει ένα πολύ καλό σημείο, είναι ανάμεσα σε 3 υπήρους. Βλέπουμε όμως ότι υπάρχει και μια κυβέρνηση, μια παρέα η οποία έχει κατακλέψει τον ελληνικό λαό και θέλει να τον φτωχοποιήσει οριστικά και να τον σκλαβοποιήσει οριστικά. Αυτή τη στιγμή ο Έλληνας ζει κάτι ακραίο, ζει μια τεράστια αισχροκέρδεια. Να αναφέρω για παράδειγμα το ούζο.
Ένα ούζο, μια συγκεκριμένη μάρκα που είναι πολύ γνωστή στην Ελλάδα κάνει 22 ευρώ, στη Βουλγαρία κάνει 13. Το ίδιο προϊόν στη Βουλγαρία είναι πιο φθηνό, το ελληνικό προϊόν. Άρα δεν είναι εισαγόμενη αυτή η ακρίβεια. Δεν έρχεται από την Ουκρανία και τη Ρωσία, δεν έρχεται ούτε από την Παλαιστίνη, από το Ισραήλ, δεν έρχεται ούτε από την Ιεμένη και τη διόρυγα του Σουέζ. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εσχροκερδούν με την ευλογία φυσικά της κυβέρνησης του Μητσοτάκη. Δηλαδή βλέπουμε ότι είμαστε παγιδευμένοι ανάμεσα σε λαμόγια, Γέροντα. Ακριβώς, κύριε Γρηγόρου. Και τα μεγαλύτερα λαμόγια αυτή τη στιγμή για μένα και οι πολιτικοί, γιατί δεν κάνουν αυτό που πρέπει σαν Έλληνες, αλλά πιο πολύ οι αρχιερείς. Όταν βλέπεις αρχιερέα και σου λέει ο Θεός, ας πούμε, δίνει πολλές φορές να ελκύεται τα οι ομόφυλοι άνθρωποι. Δηλαδή γυναίκες με γυναίκες και άντρες με άντρες. Και αυτό το λέει δεσπότης. Και δεν βρέθηκαν οι ενορίτες του να πάνε να του βγάλουν τα γένια τρίχα-τρίχα που λένε. Και όμως αυτοί περνάνε, ας πούμε, όλα τα ενάντια, όλα. Γιατί? Άκουσε τον Ιερώνυμο. Λέει, συμφωνώ σε όλα, λέει, μόνο δεν συμφωνώ να υιοθετούν παιδιά. Μα ρε, τι μας είπες? Σιγά, τι μας είπες? Θα έχουμε δημογραφικό πρόβλημα σε λίγο. Όταν οι γυναίκες δεν κάνουν παιδιά. Όταν κάθε χρόνο γίνονται 500.000 εκτρώσεις στην Ελλάδα. Όταν δεν τιμωρείται κανένας για τα εγκλήματα που κάνει. Και προσπαθούν εμάς που δεν έχουμε κάνει τίποτα με τη βοήθεια του Θεού να μας φέρουν ότι είμαστε οι μεγαλύτεροι εγκληματίες. Ο πόλεμος στη Ρωσία από εμάς ξεκίνησε. Ο πόλεμος στη Λωρίδα της Γάζας από εμάς ξεκίνησε. Εκπαιδεύουμε εδώ μέσα, λέει, πώς το λένε, Ρώσους εθνικιστές. Και όλα αυτά τα λένε ποιος? Καλόγεροι. Αν είναι δυνατόν, αντί να ξεσηκωθούν όλα τα μοναστήρια και να πάνε, λέει, άρε Θεόδωρε, σας έβαλε κανένα να μας εκπροσωπείτε? Αλλά δυστυχώς δεν έχουν το σθένος, γιατί έχουν τη τσέπη τους γεμάτη. Τι να πω, είναι τόσοι πολλοί παράγοντες που εναντιώνονται στην Ορθοδοξία, που πλέον ο Έλληνας χριστιανός Ορθόδοξος έχει βαφτιστεί φασίστας, τον έχουν βάλει, να πούμε, στον τοίχο και το λιθοβολούν για οποιοδήποτε θέμα, είτε αυτό είναι της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, είτε αυτό είναι με τους Τούρκους που θέλουν οι κυβερνώντες να μας πούν ότι είναι φίλοι μας, είτε αυτό είναι για την ακρίβεια. Πραγματικά θεωρώ ότι ένας Έλληνας, ο κοινός Έλληνας χριστιανός Ορθόδοξος, είναι το θύμα της κατάστασης. Ακριβώς. Αυτό θέλω να πω και εγώ, κύριε Γρηγόρη μου. Είμαστε τα θύματα της παγκοσμίου ελίτ. Δηλαδή από εκεί που ξεκινάνε, θα κάνετε αυτό, θα κάνετε αυτό, θα κάνετε αυτό. Και στο τέλος εμείς θα καταντήσουμε να είμαστε, πώς το λένε, αυτά τα παιδιά που εξυπηρετούν να τους ποτίζουμε, να τους κερνάμε. Να είμαστε οι δούλοι τους. Ακριβώς. Να είμαστε οι δούλοι τους. Και αυτά τα θέλουν Έλληνες και μπορούμε να τους πούμε αυτούς Έλληνες, κύριε Γρηγόρη? Σε καμία περίπτωση. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, Γέροντα, το πώς γίνεται ένας άνθρωπος να μην μπορεί να κάτσει, να ασχοληθεί και να καταλάβει το ότι υπάρχουν τόσοι απατεώνες, όχι μόνο στην πολιτική, αλλά ακόμα και στον κλήρο. Γιατί εγώ αυτό που λέω είναι ότι πρέπει να γίνει ξεσκαρτάρισμα και στο κράτος και στην κυβέρνηση και στην εκκλησία και γενικά σε όλη την Ελλάδα. Συμφωνώ απολύτως, κύριε Γρηγόρη μου. Όσο είναι νωρίς και όσο μπορούμε, πριν αδυνατήσουν τελείως την Ελλάδα και το στρατό και όλα, γιατί πόσα όπλα στείλανε στη Ρωσία, γιατί αφοπλίζανε τα νησιά, ποιος τους έδωσε αυτό το δικαίωμα? Οι Έλληνες τους ψηφίσανε για να προστατεύσουν τα δικαιώματα των Ελλήνων, που έχουμε να πάρουμε από όλους και δεν χρωστάμε σε κανέναν. Η Αγία Σοφιά δικιά μας, η Μικρά Σοφία δικιά μας, ο Πύργος δικός μας, η Σόφια δικιά μας, όλα, δηλαδή η Αλβανία, όλα μέσα ελληνικός πληθυσμός, και μας λένε ότι είναι μειονότητες, ενώ οι Τούρκοι δεν είναι μειονότητες.
οι Τούρκοι είναι Έλληνες μουσουλμάνοι. Όμως οι ίδιοι κυβερνώντες λένε ότι είναι μειονότητες. Τι να πούμε εμείς μετά? Όχι, δεν μπορούμε να πούμε. Τους δίνουν και πολλά πατήματα. Δηλαδή τους έχουν επιτρέψει τώρα να ονομάσουν Τουρκετζίαν το Αιγαίο, τουρκικό Αιγαίο, ότι υπάρχει τουρκικό Αιγαίο. Βγαίνει τώρα Πακογιάννη, λέει ότι ότι υπάρχει τουρκικό Αιγαίο γιατί και η Τουρκία έχει, λέει, παράλια. Δεν έχει θάλασσα, δεν έχει Αιγαίο, έχει παράλια η Τουρκία. Δεν το λέει όμως με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό είναι βούτυρο στο ψωμί του Ερντογάν. Δεν ξέρω, εγώ θεωρώ ότι ο Μητσοτάκης ίσως του χρωστάει το ότι είχε σώσει τον πατέρα του. Δεν ξέρω. Γιατί στο παρελθόν τον είχε φυγαδεύσει. Τον είχαν δεχθεί οι Τούρκοι τον μπαμπά του Μητσοτάκη εκεί πέρα και τον είχαν φιλοξενήσει. Τα έχει πει ο ίδιος σε συνέντευξή του. Πραγματικά, μια περίεργη κατάσταση. Πώς βλέπετε ότι θα έχει εξελιχθεί η όλη αυτή η κατάσταση στο Άγιο Όρος μετά από 4 χρόνια? Να σας πω, κύριε Γρηγόρη μου, τα είπα πριν στην αρχή. Καταρχήν, μετά από την ψήφιση αυτό του νόμου, να περιμένουμε όχι ό,τι έγινε στη Λάρισα, όχι ό,τι έγινε στην Καρδίτσα, ό,τι έγινε στο Βόλο, θα περιμένουμε ολοκληρωτική καταστροφή. Να το ξέρετε αυτό. Θεομηνία δηλαδή. Δεν συγχωράει αυτά τα αμαρτήματα να έρχεται τώρα οι δεσποτάδες και να μας λένε τι μας λένε μωρέ. Οι πολιτικοί τι μας λέτε? Είσαστε Έλληνες εσείς? Τι είσαστε? Πέστε μας τουλάχιστον ότι δεν είμαστε Έλληνες και θέλουμε να καταστρέψουμε την Ελλάδα. Εκεί να το πιστέψω. Να πω εντάξει, οι άνθρωποι είπαν την αλήθεια. Όταν όμως έρχονται ως Ορθόδοξοι, ως Έλληνες, ως ιεράρχες, αυτό και κάνουν τόσο κακό στην Ελλάδα, δηλαδή εμείς που πολεμάμε για να κρατήσουμε την πίστη μας, για να μην χρεωθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν είπα εγώ στους προηγούμενους να δώσουμε την σκηνή του Ναπολέοντος, η οποία δίνουν τη μισή Γαλλία οι Γάλλοι, για να ξεχρεώσουμε την Ελλάδα, δεν ενδιαφέρθηκε κανένας. Και όχι δεν ενδιαφέρθηκε, αλλά οι κατσουλιέρδες μας κατακρίνανε. Εμείς δεν τα δίναμε μόνοι μας, θα ρωτάγαμε την κοινότητα, θα ρωτάγαμε το κράτος, θα ρωτάγαμε τους υπεύθυνους, να φύγει αυτό ο νταλκάς πάνω από το κεφάλι των Ελλήνων. Είσαστε χρωμένοι και είσαστε υποχρεωμένοι να δανείζεστε. Γιατί? Όχι, θεωρώ ότι δεν θέλουν να ξεχρεώσουν την Ελλάδα. Ίσως αυτόν τον οικονομικό πόλεμο που δεχόμαστε βολεύει πιο πολύ την Ευρώπη και τους Γερμανούς, ακόμα και τους Γάλλους, η Ελλάδα να είναι υπερχρεωμένη. Μπορούν έτσι καλύτερα και πιο εύκολα να κάνουν κουμάντο. Ακριβώς. Όσο μια φορά στη συνθήκη των Σευρών, μου έλεγε ο πατέρας μου, είχαν πάει αντιπρόσωποι εκεί, γιατί ο πατέρας ήταν στον πόλεμο από την αρχή μέχρι το τέλος, το 21. Λοιπόν, και όταν κάναν τη συνθήκη πήγε και ένας Ρώσος, ο Ρώσος αντιπρόσωπος, είχε μέσα ένα μπουκάλι και είχε μέσα μια οχιά. Λέει, τι είναι αυτό? Τώρα λέει, θα σας πω. Πρέπει την Ελλάδα να την περιορίσουμε όπως έχω κλείσει εγώ μέσα εδώ το φίδι. Κοιτάξτε τώρα, ανοίγει το καπάκι, βγάζει το κεφάλι η οχιά και χτύπαγε γύρω-γύρω. Βλέπετε, λέει, άμα την αφήσουμε ελεύθερη, χαθήκαμε. Αυτό φοβούνται. Γιατί οι Έλληνες δεν είναι όπως είναι οι άλλοι. Δεν θέλω να κατηγορήσω κανένα. Έδωσε ο Θεός έτσι να είμαστε Ορθόδοξοι, να είμαστε έξυπνοι, να κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε. Να κάνουμε παρθενώνες, να κάνουμε και τι να μην κάνουμε. Τους άλλους όμως είναι διαφορετικά. Και δεν το λέω αυτό ότι ξέρεις, ξεχωρίζω. Όχι. Όπου είναι Ορθόδοξος, εκεί. Λοιπόν, γιατί όλος αυτός ο πόλεμος εναντίον της Ρωσίας και ακόμα και τους κατσουλιέρδες που πριν από 1, 2, 3 χρόνια είχαν πάει και μαζέψανε του κόσμου τα χρήματα από τον Πατριάρχη της Ρωσίας. Και μετά όταν είδαν ότι αλλάζει το αυτό, το αλλάξανε, γίνανε εχθροί. Μας κοροϊδεύουνε. Νομίζουν ότι οι Έλληνες είναι τόσο κογκολέζοι είναι. Προς Θεού δηλαδή. Και κάνανε και η καταγγελία ότι πριν από 10 χρόνια που είχαν περάσει μια ομάδα Ρώσοι εδώ και τους ανοίξαμε τους ανθρώπους να πάρουν νερό. Και εκεί που πήραν νερό στο πηγάδι, βάλουν τη σημαία τους επάνω τους και βγάλανε φωτογραφίες. Τους κρατάμε μέσα επίτηδες. Είχαμε εδώ κρατήσει τον παπά
τον βουλευτή της Χρυσής Αυγής και τον φυλάγαμε εδώ μέσα και αυτός ήταν στην Αθήνα. Φανταστείτε λοιπόν πόσο αλήθεια λένε αυτοί οι άνθρωποι. Σας χρεώνανε δηλαδή πράγματα τα οποία δεν έχετε κάνει για να σας κατηγορήσουνε. Ακριβώς. Ναι, αυτό είναι μια τακτική, είναι η γνωστή λάσπη. Είναι το ότι κατηγορούν κάποιον για κάτι για να του το χρεώσουν ενώ δεν το έχει κάνει αυτός. Αυτό το κάνουν με πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή ακόμα και σε δολοφονίες, ακόμα και σε κλεψιές. Είναι μια τακτική της κυβέρνησης. Εδώ χρεώσανε ολόκληρο δυστύχημα το τεμπών στο Σταθμάρχη. Τι να λέμε τώρα, λες και ο Σταθμάρχης ήταν υπεύθυνος να φτιάξει την τηλεδιοίκηση. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν πώς γίνεται. Κάθε λίγο βγαίνουν. Ψέματα. Έχουμε εκρηκτικά επάνω στο κονάκι, έχουμε όπλα, έχουμε αυτά, έχουμε εκείνο. Λοιπόν, όταν αυτοί έχουν τα όπλα του κράτους και τους δίνουν χρήματα αφιδώς για να ανοίξουν τον δρόμο, λέει 1.500.000, κάτι τέτοιο, και να κάνουν τα άλλα, να κάνουν βιολογικό καθαρισμό σε ένα σπίτι που έχει ένα άτομο, για να βάλουν τέτοια πλάκες ηλεκτρικές, για να κάνουν τι μέσα στο περιβόλι της Παναγίας. Τι να κάνουν, γιατί όλα αυτά, γιατί τους υποστηρίζουν, γιατί δεν υπάρχει ένας Έλληνα να μην τους δώσει δραχμή για αυτό το πράγμα. Γιατί κοροϊδεύουν. Απ' την άλλη, εμείς είμαστε εγκληματίες που πάμε και φέρνουμε τα τρόφιμα, κάνουμε λαθρεμπόριο, κάνουμε αυτό, βγάζουμε όπλα, βάζουμε γυναίκες μέσα. Τι να πω. Που φωνάζουμε μέρα νύχτα να μην καταλύσουν το άβατο του Αγίου Όρους, γιατί θα είναι καταστροφή του, όπως ήταν και στα μετέωρα. Έτσι ήταν και τα μετέωρα. Από τη στιγμή που μπήκαν οι γυναίκες, μέχρι βγάλανε πορνοτενίες πάνω στις Αγίες Τράπεζες. Δηλαδή θέλουν να το καταντήσουμε έτσι? Όχι. Εμείς δεν έχουμε τέτοιο σκοπό. Και ούτε θα μείνουμε άπραγοι όταν θα κάνουν τέτοιο πράγμα. Να είναι σίγουροι γι' αυτό. Λοιπόν, τι να πω περισσότερο, κύριε Γρηγόρη μου. Λυπάμαι για όλα αυτά που γίνονται και πιο πολύ για το διωγμό της Μονής, για τη σιωπή των αγιοριτών, για τη σιωπή των αρχιερέων, για τη σιωπή των κυβερνώντων και πάει λέγοντας. Τι να πω και τι να κάνω περισσότερο. Τα είπατε όλα, γέροντα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υγεία και ευλογία να έχουμε. Να είστε καλά. Εύχομαι σε όλους τους αδελφούς που μας ακούνε να κρατήσουμε την πίστη μας σαν τον μεγαλύτερο θησαυρό. Αλλιώς θα χαθούμε. Να γυρίσουμε στα ήθη και στα έθιμά μας. Να μην ακούμε κανέναν από αυτούς τους ανθρώπους, γιατί έχουν σκοπό να μας πουλήσουν όπως οι Εβραίοι είχαν πουλήσει τον δίκαιο Ιωσήφ. Όχι. Και εύχομαι λοιπόν χρόνια πολλά σε όλους για τις γιορτές που περάσανε και χρόνια πολλά και ακόμα καλύτερα για αυτές τις γιορτές που έρχονται. Να δείτε ότι το Πάσχα θα το μεταθέσουν όπως κάνανε πρόπερση. Για να είναι ελεύθεροι Εβραίοι να φτιάνουν αυτά που θέλουν. Πάνω απ' όλα η υγεία μας και αυτό που είπατε, να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε όσα έχουμε. Ακριβώς. Γιατί λέει ο Άγιος Βασίλειος, ποιος είναι ο πλούσιος? Λέει εκείνος που αρκείται με αυτά που έχει. Η Ελλάδα μπορεί να ζήσει όχι 10 εκατομμύρια, 50 εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια μπορεί. Αλλά έχει τόσο πλούτο η Ελλάδα μας που μπορούμε να αγοράσουμε όλα τα κράτη. Έχει πάνω εδώ στη Θράκη, έχει αυτό το χώμα που το βάνησε, είναι για τα πάντα. Και τι δεν έχει. Και τι δεν έχει, το όσμιο, όπως το λένε. Λοιπόν, αλλά είμαστε ανικανοί. Και άπλιστοι. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι, γέροντα. Γεια σου, κύριε Γρηγόρη μου. Η Παναγία μαζί σας και να βάλει το χέρι της. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε. Υγεία να έχουμε.